Είναι κανείς πλέον. Εκπληκτικό σούτ από τον Μπλασικόφσκι στο 9. Με αρκετό φάλτσο αυτό το βολέο. Μαξίμ εκτελεί μέτρη των στημένων φάσεων. Βάιντενφελερ με δυσκολία. Δεξιά στο 12 κόρνερ. Πρώτο για τη Στουτγκάρδη. Κεφαλιά Χαγκή, ευκαιρία μεγάλη και 1-0 Στουτγκάρδη. Νάτος ο Καρίμ Χαγκή, δεύτερο σερί μάτς που παίζει βασικός ο Τινήσιος, που ήρθε το καλοκαίρι από το... Σαχίν από τα αριστερά στο 19. Σλάει μπάλα, Σοκράτης η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Σοκράτης Παπασταθόπουλος, ο δικός μας άνθρωπος στη Bundesliga, πετυχαίνει το 1-1. Μπάλα κοντράρι, Μάρκο Ρόις, βρίσκει χώρο, εκτελεί, η μπάλα στα δίχτυα. Γκολ και θέαμα στην 11η αγωνιστική της Bundesliga, φίλες και φίλοι του γερμανικού ποδοσφαίρου, στο 22. Βλέπουμε για δεύτερη φορά σερί. Βράδυ Παρασκευή, Στακουνάκη, Ρόις, Λεβαντόφσκι και 2-1. Το γκολ μετράει κανονικά, ο Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι ανεβαίνει στην κορυφή της λίστας των σκόρερ με 7 γκολ. Ένα γέμισμα εδώ, λάθος, ευκαιρία και πάλι με Λεβαντόφσκι. Στο 56 συνεχίζει το ρεσιτάλ το Πολωνός. 8ο εφετινό γκολ πρώτο. Και πάλι Ντόρτμουντ, Μπλασικόφσκι για το 5-1, Ούλραιχ, το Κάρι, Λεβαντόφσκι το χάτρικ. Ο Πολωνός βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα της Μπορούσια Ντόρτμουντ, 5-1 με χάτρικ Λεβαντόφσκι στο 72. Ο Λεβαντόφσκι με το hat-trick, το δικό του σερβίρι. Ο Μπαμεγιάνγκ δεν προλαβαίνει να κάνει το σουτ. Κάνει τελικά το απίστευτο γκολ από τον Μπαμεγιάνγκ. Όλα υπέρ της Μπορούσια Ντόρτμουντ, ακόμα και οι κόντρες είναι δικές της.